πολύ, κύριε Πρόεδρε. Να ευχαριστήσω την Νόκια άλλη μια φορά για την πρόσκληση που μου απίφθινε για να κάνω μια εισήγηση σε συνεργασία με τον κύριο Λουκόλη και τον κύριο Βέτσι. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Πρόεδρε, επειδή είχαμε ξεκινήσει μια συζήτηση το Δεκέμβριο και επειδή τα θέματα είναι τη ίδια φύση, να κάνω ένα σχόλιο σε σχέση με αυτά που ακουστήκαν λίγο πριν. Αν το επιτρέπετε, και επειδή είμαι λίγο πιο νέο σε σχέση με το μέσο όρο τη αίθουσα, ίσως έχω μια άλλη εικόνα των πραγμάτων. Να ξεκινήσω λίγο από το εξής. Νομίζω ότι σε αυτή τη χώρα συνεχίζουμε να επιχειρηματολογούμε χωρίς να τεκμηριώνουμε, αν το επιτρέπετε. Δηλαδή, ακούω για παράδειγμα ότι κακώς υπάρχει γύραση του πληθυσμού στην Ελλάδα. Αν με ρωτήσετε προσωπικά, θα σας πω κακώς. Αυτό που ξεχνάμε σε αυτή τη χώρα είναι ότι αυτή η εξέλιξη, δημογραφικά τουλάχιστον, σχετίζεται με δύο παράγοντες που κατά τη γνώμη μου είναι πάρα πολύ θετικοί. Ο πρώτος είναι ότι ζούμε περισσότερα χρόνια. Δεν φαντάζομαι κάποιος σε αυτή την αίθουσα να ήθελε να πεθάνει νωρίτερα προκειμένου να μην έχουμε γύρανση του πληθυσμού στην Ελλάδα. Φαντάζομαι η απάντηση θα ήταν όχι. Και ένα δεύτερο, ότι καλώς ή κακώς θα μου πούν κάποιοι, καλώς δεν έχει τόσο σημασία, φέρνουμε στον κόσμο πολύ περισσότερο τον αριθμό των παιδιών που επιθυμούμε. Λιγότερα μεν από όσο το παρελθόν, αλλά λογικά έχουμε, αν το θέλετε, την πολυτέλεια να επιλέξουμε αυτό που θέλουμε εμείς να κάνουμε στην αναπαραγωγική μας συμπεριφορά. Και για να πω ένα δεύτερο πράγμα επίσης, που το είπαμε και την προηγούμενη φορά. Επειδή συνεχίζω να το ακούω και δεν μπορώ να μην το σχολιάσω. Θα πρέπει επίσης να καταλάβουμε σε αυτή τη χώρα ότι τις επόμενες δεκαετίες, αν δεν υπάρχει μετανάστευση αλλοδαπώς στην Ελλάδα, δεν υπάρχει περίπτωση να αυξηθεί ο πληθυσμός της χώρας. Το έχω πει 10.000 φορές, θα το ξαναπώ ακόμη μία. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη έχουμε συσσωρεύσει ένα δυναμικό πληθυσμιακής μείωσης, δηλαδή για να το πω διαφορετικά, επειδή επί 40-50 χρόνια, όπως και εμείς και άλλες χώρες ευρωπαϊκές, φέρναμε στον κόσμο λιγότερα παιδιά από αυτά που θα επέτρεπαν την ανανέωση του πληθυσμού, αυτό το πράγμα θα το βρούμε μπροστά μας ως μείωση του πληθυσμού. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Εγώ δεν λέω ότι πρέπει να υπάρχει επιπλέον μετανάστευση για να καλυφθεί το πληθυσμιακό έλλειμμα. Εγώ λέω απλώς ότι αν δεν υπάρχει μετανάστευση, δεν υπάρχει περίπτωση να καλυφθεί το πληθυσμιακό έλλειμμα. Επίσης, υπάρχει ένα τρίτο πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να αποφεύγουμε τη γύρανση του πληθυσμού τα επόμενα χρόνια. Ό,τι και αν κάνουμε. Θα το δείξω λίγο και στην παρουσίασή μου. Ας επιχειρηματολογήσουμε πλέον με τη λογική ότι η γύρανση είναι μπροστά μας και ας μην αρχίσουμε να λέμε μπορεί να αυξηθεί η γονιμότητα, ας κάνουμε αυτό για την αναπαραγωγική συμπεριφορά. Δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει κάτι. Εκτός αν κάποιος με πείσει σήμερα ότι μετά από 2 χρόνια η μέση γονιμότητα στην Ελλάδα από το 1,3 ή 1,4 θα γίνει 7,8. Αν με πείσει για αυτό το πράγμα, θα το αποδεχθώ. Δεν το βλέπω για να πω την αλήθεια. Συνεπώς, νομίζω ότι καλό θα είναι, επειδή το συγκεκριμένο πρόγραμμα της ΟΚΕ στοχεύει και σε ζητήματα πολιτικής, έχω λιγάκι την αίσθηση, και αν μου επιτρέπετε να το σχολιάσω, ότι αυτή η στόχευση θα πρέπει να γίνεται με γνώμονα αυτά που σε σημαντικό βαθμό ξέρουμε για τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, στα δημογραφικά το μέλλον δεν είναι και τόσο ασαφές όσο φαίνεται και θα το δείξω λίγο παρακάτω. Το ασαφές στα δημογραφικά προκύπτει όταν αρχίσουμε και επιχειρηματολογούμε για πράγματα που κατά πρώτον δεν πρόκειται να γίνουν ή που περιμένουμε ότι θα έχουν μια επίπτωση ενώ στην ουσία δεν θα έχουν. Εντάξει, και θα γίνω πιο σαφής παρακάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Διαχωρίζω για να μην παρεξηγηθώ. Διαχωρίζω την διάσταση, ας το πω, της αναπαραγωγικής συμπεριφοράς και της επίπτωσης της στον πληθυσμό από τη διάσταση μιας πολύτεκνης οικογένειας. Είναι εντελώς διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, άλλο πράγμα είναι να βοηθηθεί μια πολύτεκνη οικογένεια και καλώς να βοηθηθεί, αλλά αυτό θα πρέπει να το διαχωρίσουμε από την επίπτωση που μπορεί να υπάρχει στις διαχρονικές μεταβολές του πληθυσμού. Εγώ προσωπικά θα σας πω ότι η επίπτωση θα είναι οριακή και θα το καταλάβουμε λίγο παρακάτω. Ελπίζω να μην μακρηγόρησα στο εισαγωγικό μου κομμάτι, απλώς επειδή και την προηγούμενη φορά τον Δεκέμβρη μου δόθηκε η ευκαιρία και μας δόθηκε η ευκαιρία να συζητήσουμε αυτά τα θέματα, νομίζω, το λέω μια φορά ακόμη, ότι καλό θα είναι πλέον, επιτρέψτε μου να πω, από εδώ και στο εξής, να τεκμηριώνουμε και να στοιχειοθετούμε τα πράγματα τα οποία βλέπουμε κατά κάποιο τρόπο μπροστά μας. Τώρα, πάω λιγάκι στην εισήγησή μου, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος και ουσιώδης γιατί υπάρχει λίγο χρόνο παραπάνω. Κατά κάποιο τρόπο η εισήγησή μου είναι ένα κομμάτι περισσότερο εισαγωγικό σε σχέση με αυτά που θα υποθούν από τους άλλους δύο συναδέλφους στη συνέχεια. Δηλαδή θα προσπαθήσω λιγάκι να σας παρουσιάσω κατά κάποιο τρόπο 3 ενότητες. Η πρώτη ενότητα αφορά
αυτόν τον περιβόητο πληθυσμό στον οποίο αναφερόμαστε ως ενεργό γύρανση, δηλαδή στην περίπτωση που έχω πάρει τα άτομα ηλικίας 50-64 ετών, να δούμε λιγάκι τι συνέβη τα προηγούμενα χρόνια. Σε ένα δεύτερο επίπεδο να δούμε τι περιμένουμε για τα επόμενα χρόνια, αλλά κυρίως αν θέλετε σε ένα τρίτο επίπεδο να δούμε κατά πόσο αυτό που περιμένουμε θα πρέπει κάποιος να το θεωρήσει ως αναπόφευκτο ή θα πρέπει να το θεωρήσει ως μια εξέλιξη την οποία μπορεί με κάποιο τρόπο να επηρεάσει. Θα επιμείνω αρκετά σε αυτό, γιατί πιστεύω ότι είναι το πιο ουσιώδες πράγμα το οποίο πρέπει να συζητήσουμε. Τώρα, πολύ σύντομα σας το περιέγραψα, έτσι κι αλλιώς είναι τα τρία βασικά ερωτήματα τα οποία έθεσα. Θα προχωρήσω λιγάκι γιατί ξεκίνησα και με μια εισαγωγή λιγάκι. Τώρα, εδώ να σας δείξω λιγάκι, επειδή μιλάμε για τα άτομα ηλικίας 50-64 ετών, εδώ επίσης πρέπει να προσθέσουμε δύο άλλα πράγματα. Το πρώτο είναι ότι δεν μπορεί να μιλήσουμε για αυτά τα άτομα χωρίς να μιλήσουμε συνολικά για αυτό που ονομάζουμε πληθυσμό σε ηλικία εργασίας, δηλαδή 15-64 ετών. Και επίσης πρέπει μέσα σε αυτά τα άτομα 50-64 να δούμε λίγο περισσότερο ηλικιακά του τι ακριβώς συμβαίνει. Γιατί αυτά τα άτομα ηλικιακά και μόνο δεν είναι πάντοτε τα ίδια. Εδώ για παράδειγμα έχετε τα τελευταία 40 χρόνια στην Ελλάδα πώς εξελίχθηκε αυτό που ονομάζουμε το δυνάμει εργατικό δυναμικό, είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, και πώς εξελίχθηκε ο πληθυσμός 50-64 ετών. Στο διπλανό διάγραμμα απλώς έχετε την αύξηση αυτών των δύο μεγεθών. Βλέπετε πάρα πολύ απλά ότι αυτοί που είναι ή που ήταν 50-64 ετών αυξήθηκαν ταχύτερα από όσο αυξήθηκε το δυνάμει εργατικό δυναμικό της χώρας. Εντάξει, δηλαδή από το 70 περίπου υπήρξε μια αύξηση γύρω στο 50% μέχρι το 2010 για τους 50-64 και υπήρξε μια αύξηση περίπου 30% για τους 15-64. Αυτό σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι η βαρύτητά τους μέσα σε αυτόν τον πληθυσμό διαχρονικά αυξήθηκε. Δηλαδή το ποσοστό τους διαχρονικά έγινε όλο και πιο σημαντικό. Τώρα, εδώ επίσης θέλω να σας τονίσω, βλέπετε εδώ την εξέλιξη αυτού του ποσοστού. Προφανώς αυτό το ποσοστό έχει κάποιες διακοιμάνσεις. Δηλαδή βλέπετε ότι ενώ περίπου είχαμε 1 στους 4 το 1970 που ήταν ηλικίας 50-64 ετών μέσα στο δυνάμει εργατικό δυναμικό, υπήρξε μια αύξηση, υπήρξε μια συρρήκνωση και διαχρονικά τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε μια συνεχή αύξηση. Εδώ μου επιτρέπετε ένα σχόλιο. Είναι φανερό ότι αυτό το κομμάτι το οποίο σχετίζεται με τη μείωση αυτού του ποσοστού έχει να κάνει κυρίως με τη μετανάστευση της δεκαετίας του 90, η οποία ουσιαστικά αύξησε σημαντικά το δυνάμει εργατικό δυναμικό της χώρας. Αυτό που θέλω όμως να μείνει στο νου μας είναι ότι ήδη εδώ και 10 τουλάχιστον χρόνια το ποσοστό τουλάχιστον αυτών των ατόμων συνεχώς αυξάνεται. Τώρα, πολύ σύντομα να πω λιγάκι στο κομμάτι των προοπτικών εξέλιξης. Εδώ επιτρέψτε μου και πάλι να κάνω ένα σχόλιο. Όταν οι δημογράφοι κάνουν τις προοπτικές εξέλιξης ενός πληθυσμού, υπάρχει μια διάσταση την οποία συνήθως οι υπόλοιποι πέραν των δημογράφων έχουν μια τάση να την ξεχνάνε. Δηλαδή, όλοι μας έχουμε στο νου μας ότι το πόσο θα είναι ο πληθυσμός της Ελλάδας το 2030 σχετίζεται με τη γονιμότητα, με τη θνησιμότητα και με τη μετανάστευση. Υπάρχει μια διάσταση όμως που είναι πολύ σημαντική, η οποία είναι η σημερινή κατά ηλικία δομή του πληθυσμού της Ελλάδας. Δηλαδή, για να το πω πολύ συγκεκριμένα, αυτός ο οποίος σήμερα είναι 30 ετών, είναι σίγουρο ως έναν βαθμό ότι μετά από 20 χρόνια θα είναι 50 ετών. Δηλαδή, για να το πω διαφορετικά, για τα επόμενα 50 χρόνια, αυτούς που θα είναι ηλικίας 50-64 ετών, σήμερα τους ξέρουμε. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί η γονιμότητα τα επόμενα 50 χρόνια. Αυτοί που γεννιούνται σήμερα θα είναι 50 ετών μετά από 50 χρόνια. Συνεπώς, έχουμε έναν βαθμό, επιτρέψτε μου να επιμείνω λίγο σε αυτό, έναν βαθμό βεβαιότητας, γιατί η εξέλιξη αυτού του αριθμού θα ουσιαστικά επηρεάζεται από δύο πράγματα. Αυτό αν αυτά τα άτομα θα μεταναστεύσουν, ή από όταν θα έρθουν οι μετανάστες, και από την εξέλιξη της θνησιμότητας. Να σας πω πολύ απλά ότι η θνησιμότητα έτσι και αυτές τις ηλικίες έχει μειωθεί πάρα πολύ, βλέποντας και τα σενάρια που υιοθετεί η Eurostat. Δεν θα υπάρξει σημαντική διαφοροποίηση. Συνεπώς, όταν μιλάμε για την ενεργό γύρανση και αναφερόμαστε στα άτομα 50-64, το μέλλον δεν είναι τόσο ασαφές. Δηλαδή, το μέλλον αρκεί, να το πω λιγάκι απλά, και θα επανέλθω, αν πάρετε τη σημερινή πυραμίδα του πληθυσμού της Ελλάδας και την προβάλλετε τα επόμενα 40-50 χρόνια, θα βρείτε πώς είναι 50-64 ετών. Συνεπώς, ας ξεχάσουμε τη συζήτηση για την γονιμότητα και την αναπαραγωγική συμπεριφορά. Προφανώς αυτή θα επηρεάσει το δυνάμει εργατικό δυναμικό της χώρας μετά από 20 χρόνια, μετά από 25 χρόνια. Συνεπώς, να σκεφτούμε
τι μπορούμε να κάνουμε τα επόμενα 15 χρόνια. Αυτό είναι το βασικό μου ερώτημα. Εντάξει, θα μπορούσαμε να συζητήσουμε επί ώρες για τα σενάρια της μελλοντικής εξέλιξης της γονιμότητας. Δεν με ενδιαφέρει. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι πολύ συγκεκριμένα να καταλάβουμε ότι την επόμενη 20 ετία, στο κομμάτι, επαναλαμβάνω και πάλι, του πληθυσμού που συζητάμε, ότι έχουμε μια σημαντικό βαθμό βεβαιότητας για την εξέλιξη του αριθμού αυτών των ατόμων. Επανέρχομαι λιγάκι σε αυτό που σας ανέφερα πριν. Εδώ, για παράδειγμα, έχετε τις προοπτικές εξέλιξης του πληθυσμού 15 έως 64 από το 2013 μέχρι το 2050. Εδώ επίσης να κάνω μια μικρή παρένθεση, γιατί υπάρχει μια σημαντική αλλαγή. Αν θυμόσαστε το Δεκέμβριο που κάναμε αυτή τη συζήτηση, είχαμε χρησιμοποιήσει τις προβολές της Eurostat. Τις τελευταίες 15 μέρες υπάρχουν τα καινούργια στοιχεία, και αυτά είναι τα καινούργια στοιχεία, με μια σημαντική διαφορά. Πλέον φαντάζομαι ότι η Eurostat πιστεύει ότι όταν στην Ελλάδα πλέον λέμε μετανάστευση της επόμενης εκροή, δηλαδή η υπόθεση που υιοθετεί δεν είναι για θετικό πρόσωπο της μετανάστευσης, αλλά για αρνητικό πρόσωπο της μετανάστευσης. Θα μπορούσαμε επίσης να το συζητήσουμε αυτό το πράγμα. Δεν είναι επί της παρούσης. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι ενώ μέχρι πριν από πιθανότατα ένα χρόνο λέγαμε μετανάστευση και λέγαμε ότι αυτό θα συμβάλλει στην πληθυσμιακή ανάκαμψη στην Ελλάδα, σήμερα λέμε μετανάστευση και αυτό συμβάλλει στην πληθυσμιακή συρρίκνωση στην Ελλάδα και στην ένταση της δημογραφικής γύρασης, εάν αποδεχτούμε, προσωπικά το ρωτήσετε, δεν μπορώ να το αποδεχτώ μέχρι το 2040, αυτό είναι μια συζήτηση, αν αποδεχτούμε ότι πλέον γίναμε και θα συνεχίσουμε να είμαστε χώρα προσφοράς μεταναστών. Αυτό το βλέπετε ξεκάθαρα εδώ πέρα. Η πάνω καμπύλη είναι η μηδενική μετανάστευση και η κάτω καμπύλη είναι με μετανάστευση, δηλαδή ουσιαστικά με μεταναστευτική εικορή, και γι' αυτό βρίσκεται λίγο πιο κάτω από όσο βρίσκεται η προηγούμενη. Εντάξει, νομίζω ότι είναι μια σημαντική αλλαγή που κανείς θα πρέπει να τεθεί. Αυτό ως ένα βαθμό επηρεάζει και την εξέλιξη του πληθυσμού ηλικίας 50-64 ετών. Προσέξτε μου. Αυτός ο πληθυσμός είναι ξεκάθαρο ότι τα επόμενα χρόνια, δηλαδή περίπου ως τα μέσα της δεκαετίας του 30, θα συνεχίσει να αυξάνει. Εκτός αν σκεφτεί κανείς καταστροφικά σενάρια πολέμων ή κάτι αντίστοιχο. Θα το πω πάρα πολλές φορές. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος, πώς να το πω, να επιχειρηματολογεί πολιτικά και να θεωρεί ότι αυτός ο πληθυσμός δεν θα αυξηθεί τα επόμενα 20-30 χρόνια. Αυτό το πράγμα, το λέω μια φορά ακόμη, πολύ απλά είναι απόρρια της σημερινής κατά ηλικία δομής του πληθυσμού της Ελλάδας ή αλλιώς όλων των μεταβολών που γνωρίσαμε στη γονιμότητα, τη θνησιμότητα και τη μετανάστευση τα τελευταία 50-60 χρόνια. Αυτό το πράγμα το προβάλλουμε και συνεπώς εγώ προσωπικά το θεωρώ δεδομένο. Και θα το πω μια φορά ακόμη. Αυτό δεν εξαρτάται ούτε από την εξέλιξη της γονιμότητας τα επόμενα χρόνια, ούτε από την εξέλιξη σε σημαντικό βαθμό της θνησιμότητας, εξαρτάται ως ένα βαθμό από τη μετανάστευση. Εκτός αν στη θνησιμότητα και πάλι σκεφτεί κάποιος κάποια σενάρια, αύξηση της μακροζωίας και μου πει ότι όχι απλώς συνδέσει η διάρκεια ζωή, αλλά θα αυξηθεί η μακροζωία στην Ελλάδα και πλέον θα φτάσουμε σε νούμερα υψηλά. Δεν φαίνεται πάντως κανείς διεθνής οργανισμός προς στιγμή να αποδέχεται αυτή τη διαδικασία για τη θνησιμότητα. Και αντιστοίχως έχουμε το ποσοστό. Είναι επίσης ξεκάθαρο ότι το ποσοστό αυτών των ατόμων στο δυνάμει εργατικό δυναμικό θα αυξηθεί για την ίδια περίοδο που αναφέραμε πριν. Δηλαδή, για να σας δώσω ένα παράδειγμα, ενώ ήταν περίπου στο 30% το 2013, θα προσεγγίσει το 38 με τα 39%. Είναι πάρα πολύ σημαντικό μέγεθος. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι οι 4 στους 10 που βρίσκονται στην ηλικία εργασίας είναι πιθανότατα θα είναι ηλικιών 50-64 ετών. Και ότι για αυτό το πράγμα, θα το πω μια φορά ακόμη, πιθανότατα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα δημογραφικά. Και αν θέλετε τη γνώμη μου, δεν βλέπω γιατί θα πρέπει να κάνουμε κάτι δημογραφικά, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Συνεπώς, να το πω επίσης, και πάλι με όρους επιχειρηματολογώντας πολιτικής, κάποιος θα πρέπει να δεχθεί ότι αυτή η κατάσταση βρίσκεται μπροστά μας. Βλέπετε επίσης εδώ ότι αν αποδεχθώ το σενάριο της μηδενικής μετανάστευσης, δηλαδή ή της μεταναστευτικής εικορής, υπάρχει μια μικρή όμως παρόλα αυτά διαφοροποίηση στα αποτελέσματα. Τώρα, εδώ επίσης θέλω να τονίσω ένα επιπλέον σημείο που σχετίζεται με την γύραση μέσα σε αυτόν τον πληθυσμό. Δηλαδή, επειδή έχουμε πάρει τους 50-64 και είναι 15 ηλικίες, καλό είναι να διαχωρίσουμε λίγο τους 50-54 από τους 60-64. Εδώ και πάλι βλέπετε ότι η διαφορά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή, ενώ το ποσοστό των 50-54 στον πληθυσμό στους 50-64
θα έχει μια τάση συνεχώς να συρρυκνώνεται τα επόμενα χρόνια, θα αυξηθεί πάρα πολύ σημαντικά το κομμάτι των ατόμων ηλικίας 60-64 ετών. Δηλαδή, για να το πω διαφορετικά, η σημαντικότερη αύξηση που σχετίζεται με το ποσοστό αυτών των ατόμων στο δυνάμει εργατικό δυναμικό βασίζεται στο πιο ηλικιωμένο κομμάτι αυτού του πληθυσμού και αυτό έχει να κάνει και πάλι με την καταηλικία δομή του πληθυσμού της Ελλάδας. Δηλαδή, θα το έλεγα διαφορετικά, υψηλότερο ποσοστό ηλικιωμένων στο δυνάμει εργατικό δυναμικό και μάλιστα υψηλό ποσοστό των πολύ ηλικιωμένων, αν μπορούμε να θεωρήσουμε τους 60-64 του 2030 πολύ ηλικιωμένους, και αυτό είναι μια συζήτηση που θα μπορούσαμε επίσης να την κάνουμε. Τώρα, εδώ πολύ σύντομα, γιατί θα κλείσω, εδώ σας είπα και πάλι, για μας τουλάχιστον τους δημογράφους, αυτή είναι μια διαδικασία η οποία με την τεχνολογία είναι πάρα πολύ απλή. Δεν σπάμε, εγώ τουλάχιστον δεν σπάω το κεφάλι μου να δω τι θα συμβεί με όρους αναπαραγωγής. Προβάλλω αυτή την πυραμίδα και βλέπω τι θα συμβεί. Και για να σας δώσω ένα παράδειγμα, εδώ έχουμε κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τι έχουμε κάνει. Έχουμε προβάλλει τον πληθυσμό της Ελλάδας, θεωρώντας ότι η γονιμότητα και η θνησιμότητα παραμένουν σταθερές και ότι η μετανάστευση είναι μηδενική. Αν συγκρίνετε τα δύο αποτελέσματα, βλέπετε ότι όλες αυτές οι μεταβολές που σας περιέγραψα πριν, και γι' αυτό τις θεωρώ αναπόφευκτες, σχετίζονται με τη σημερινή καταηλικία δομή του πληθυσμού. Εντάξει, θα το πω μια φορά ακόμη, τις θεωρώ αναπόφευκτες γιατί η θνησιμότητα και η γονιμότητα θα έχουν οριακή επίπτωση, η μετανάστευση μπορεί κάποιος να κάνει σενάρια, αλλά αν τη τοποθετήσει μηδενική, βλέπει ότι όλες οι μεταβολές που περιέγραψα πάρα πολύ σύντομα πριν έχουν να κάνουν με τη σημερινή καταηλικία δομή, άρα με το παρελθόν της γονιμότητας, της θνησιμότητας και της μετανάστευσης, και άρα σε σημαντικό βαθμό θα πρέπει κάποιος να σκεφτεί ότι θα τις βρούμε μπροστά μας, αναπόφευκτα θα τις βρούμε μπροστά μας. Δεν είναι απαραίτητα κακό. Καλό είναι, όπως είπα και πριν όμως, ας έχουμε λίγο μια εικόνα τεκμηριωμένη του τι περιμένουμε δημογραφικά πριν μπούμε στο κομμάτι της χάραξης πολιτικής και των μέτρων πολιτικής. Πολύ σύντομα για να κλείσω. Εδώ, σας το είπα λιγάκι και πριν, η σημαντική διαφορά, μάλλον σε σχέση με το παρελθόν, βλέπουμε ότι θα υπάρχει μια συνέχιση της παρουσίας της δημογραφικής αυτών των ατόμων, δηλαδή ο αριθμός τους θα αυξάνει τουλάχιστον για τα επόμενα 25 με 30 χρόνια. Θα αυξάνει πολύ σημαντικά το ποσοστό των ατόμων, όπως είπα και πριν, 60-64 ετών. Άρα θα έχουμε μια κατάσταση γύρανσης μέσα στη γύρανση του πληθυσμού. Και προφανώς το σημαντικό κομμάτι είναι ότι, το είπα και θα το ξαναπώ, αυτή την εξέλιξη, η προσωπική μου άποψη, αλλά επιτρέψτε μου να πω και η επιστημονική μου άποψη, είναι ότι θα πρέπει να θεωρείται αναπόφευκτη και με βάση αυτή να προχωρήσει κανείς σε οτιδήποτε έχει να κάνει με αντίστοιχους σχεδιασμούς. Δεν θα μακρηγορήσω, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ.